η καταπίεση, οι αδιάκοπες τιμωρίες και ο βασανισμός των δούλων αποτελούσε ίσως και την εφαρμογή μιας ανομολόγητης πολιτικής, ενσυνείδητη δηλαδή προσπάθεια της κυρίαρχης τάξης των δουλοκτητών να επιβεβαιώσουν αλλά και να επιβάλλουν στην πράξη τη γενική πεποίθηση ότι η δουλεία ήταν φυσική κατάσταση. Επειδή δεν μπορούσαν, κατά βάθος, να αγνοήσουν την ανθρώπινη υπόσταση των δούλων, κατέφευγαν στη βία και τα βασανιστήρια για την ισόβια κατατρομοκράτηση, την καταράκωση, την αποκτήνωση και την ολοκληρωτική υποταγή τους. Την ίδια στιγμή καλλιεργούσαν την περιφρόνηση προς τους δούλους, εμποδίζοντας ή στιγματίζοντας οποιαδήποτε ανθρώπινη ή συναισθηματική προσέγγιση. Φιλία λόγου χάρη με δούλο ήταν κάτι αδιανόητο. «Ή μεν ουν δούλος, ουκ έστι φιλία προς αυτόν», γράφει ο Αριστοτέλης στα ηθικά Νικομάχια. Δεν πρέπει να λησμονείτε ότι οι δούλοι αριθμητικά υπέρτεροι ήταν πάντοτε μία επίφοβη δύναμη. Σύμφωνα με στοιχεία που παραθέτει ο Αθήνεος, η Κόρινθος στα τέλη της αρχαϊκής εποχής είχε 460.000 δούλους και η Αττική στα τέλη του 4ου αιώνα 21.000 δούλους, ελεύθερους, 10.000 μέτικους και 400.000 δούλους. 21.000 ελεύθερους, 10.000 μέτικους, 400.000 δούλους. Στους δείπνοσοφιστές αναφέρεται. Ο Αθήνεος στον 2ο αιώνα μετά Χριστό ερανίζεται τα στοιχεία από το βιβλίο του Τίμεου «Ιστορίε» και από τα χρονικά του Κτησικλή. Στην αρχή του Πελοποννησιακού πολέμου, αμέσως μετά την εισβολή των Σπαρτιατών στην Αττική, σημειώθηκε ομαδική απόδραση δούλων από τα μεταλλεία Λαυρίου και άλλες περιοχές. Υπολογίζεται ότι 20.000 κατέφυγαν στην Δεκέλεια, στο στρατόπεδο των Λακεδαιμονίων. Ισόβιος βασανισμός η εργασία των δούλων στα μεταλλεία του Λαυρίου, 12.000 στην περίοδο της ακμής, αφανίζονταν όχι μόνο από τις εξοντωτικές συνθήκες εργασίας, δούλευαν γονατιστοί ή έρποντας στις στενές στοές, από την πνιγμονή και τα καθημερινά ατυχήματα, αλλά και από την εισπνοή τοξικών αναθυμιάσεων, μας λέει ο Στράβων στα γεωγραφικά. Εδώ πρέπει να σημειωθεί ότι τα τετράγωνα κάθετα πηγάδια που οδηγούσαν στις γαλαρίες είχαν συχνά βάθος 120 μέτρων και άνοιγμα μόνο 2 επί 2 μέτρα περίπου. Μας λέει ο Παυσανίας στα Αττικά.